ομάδα τα οποία είναι ουσιαστικά. Αυτή τη στιγμή έχουμε ένα ντέρμπι, το οποίο βέβαια δεν κρίνει το τίτλο, αλλά κρίνει τη συνέχεια της κάθε ομάδας. Από τεχνικής πλευράς ο Άρης είναι μια ομάδα γρήγορη που αρέσκεται να παίζει ένα γρήγορο ρυθμό. Απ' την άλλη βέβαια ο ΠΑΟΚ έχει αυτή τη στιγμή... Ξεκίνησε με ένα άστοχο τρίποδο, ο Γκραντ θέλει να ευνηδιάσει, τον κόβει ο Μπαλογιάννης που γύρισε γρήγορα. Ισορροπία στην επίθεση για να μην δίνει το δικαίωμα στον Άρη. Από το rebound του Μπαλογιάννη ο Κίνγκ τρέχει με τον Κολτεμπέλα. Να νικάει τον Μιχαήλοφ και να σκοράρει μπροστά του. 4 όλα. Ο αμυντικά είναι πάνω στον Κίνγκ. Μπέρι. Συνδυάζονται ψηλή του ΠΑΟΚ και ο Γιαννούλης παρά την προσπάθεια του Μιχαήλοφ σκοράρε. Έχει ο ΠΑΟΚ προσπαθεί. Ο Κολτεμπέλα προσπαθεί να πάρει θέση ο Γιαννούλης. Βγήκε μακριά από το καλάθι ο Μπέρι. Ξεκίνησε από εκεί και τελείωσε με ωραίο τρόπο. 8. Ο Γκραντ που βρήκε χώρο αλλά έκανε έρμπολ. Ο Μπέρι χαμογελάει αλλά δεν είναι για το σου του Γκραντ. Συνήθως χαμογελαστός είναι. Μπαλογιάννης τρυπάει την άμυνα στο coast to coast 16. Ο Γιαδέλης προσπαθεί να περιορίσει τον Αμερικανό. Ο Γιαννούλης όμως νικάει μία ακόμη φορά τον Μιχαήλ στον Μπαλογιάννη. Πολύ ωραία πάσα για τον Μπέρι και το καλάθι. Έχουν λύσεις. Ο ΠΑΟΚ παίζει πολύ κοντά στο καλάθι. Αυτός θέλει να περάσει χαμηλά στο Γιαννούλη που αφού πήρε την εσωτερική νίκησε και τον Μιχαήλοφ και τον Χρυσανθόπουλο. Στον εφηδιασμό 3-2 που είδαμε. Μπέρι. Νομίζω ότι έχει βρει τον τρόπο. Είναι μοιρασμένα μέχρι τώρα. Έχει πάρει 9 ο Άρης στα 2 επιθετικά, 10 ο ΠΑΟΚ με 3 επιθετικά. Και ο Κίνγκ που σκοράρει, χτύπησε κιόλας. Έχουν λύσει κοντά στο καλάθι και έτσι, να όπως τώρα. Να πάλι ο Μπέρι με την πόρτα του. Άφησε τον Αγγελίδη 3 μέτρα πίσω. Πιστεύω ότι όσο τα καλάθια από τον Μπέρι ή από τον Γιαννούλη. Κίνγκ απαντάει με τρίποτο ο Αμερικανός. Την οριμότητα να κάνει και λιγότερα τρίποτα. Να ένα ακόμη τρίποτο, το πάσιμο του Μασλαρινού. Και ο Γκραντ μπορεί να παίξει ρόλο εκτελεστικό. Θα δούμε αλλαγές. Αν βελτιώσει βέβαια την άμυνα, όχι τόσο εύκολα που τρώει καλάθια ο Άρης. Να και όμως το Κίνγκ, το Γκραντ τώρα να αναλαμβάνει τον Μπαλογιάννη. Γιαννούλης, για να μην μείνει μπάλα στα χέρια του ΠΑΟΚ, στο τρίποντο και προσπαθεί να βγάλει ευνηδιασμό και τα καταφέρνει με τον Μπαλογιάννη ο ΠΑΟΚ, παρότι είχαν γυρίσει δύο αμυντικοί. Ο Μιχαήλο φωνάζει στον κοχή και μπάλα στα χέρια του Κολτεμπέλα. Νέο ευνηδιασμό με τον Μπαλογιάννη, διπλό το κέρδος. Καλάθι και φάουλ στο 47-31 ο ΠΑΟΚ. Εδώ και πάλι ο Μπαλογιάννης. Μιχαήλοφ εκεί προσπαθεί να σώσει την κατάσταση αλλά κάνει και το φάουλ. Βλέπουμε το ότι ο ΠΑΟΚ ξεκίνησε ό,τι καλύτερο, δηλαδή δεν δέχτηκε πόντους και αντίθετα. Πάσα. Καταπληκτικό κόψιμο του Γιαννούλη στο lay-up του Γαλακτερού. Θεαματικό το καλάθι αστοχή. Εδώ ο Γαλακτερός στον απέναντι ευνηδιασμό δέχεται την τάπα του Γιαννούλη, θεαματικότατη. Οι δύο φάσεις. Σε αυτή τη φάση που χρειάζεται τώρα να βάλει 2-3 καλάθια για να πει στο παιχνίδι. Αντίθετα βάζει ο Κίνγκ από τα 6-25, 54-39, εκτοξεύει τη διαφορά στο σύνολο. Και μάλιστα κλέβει εδώ ο Κίνγκ την μπάλα και πηγαίνει σε φιδιασμό με τον Μπαλογιάννη κοντά. Τι κάνει για 3. Ο Αμερικανός δικαιώνεται από αυτή την... Αυτό δείχνει 2 στα 3 δίποτα, 3 στα 4 τρίποτα. Και άμυνα και 5 rebound και 3 κλεβεί. Πάλι για 3. Χάνει τρίτο συνεχόμενο τρίποτο στη σειρά. Μιχαήλοφ. Του κλέβει την μπάλα ο Κίνγκ μέσα από τα χέρια. Εκεί η τρίπλα του ψηλού νομίζω είναι. Μεγάλο πρόβλημα. Αντίθετα με τον ΠΑΟΚ, ο οποίος έχει 3-4 παίκτες που ξεπεράζει 10 πόντους. Και ένας ακόμα που δεν τους έχει ξεπεράσει, αλλά βομβαρδίζει από τα 6-25 για πρώτη φορά στο παιχνίδι. Γιαννούλης Κίνγκ στο Μασλαρινό που πυροβολεί για 3. Νέο καλάθι από τα 6-25. Υπό τις ιαχές μη σταματά στην κέφαλη των φίλων του, ο ΠΑΟΚ ανεβάζει τη διαφορά. Εντυπωσιακότατο το κάρφωμα του Μοράλες που μπήκε με πολύ δύναμη στη ρακέτα, μια πολύ ωραία φάση. Μα έτσι τελειώνουν οι ψηλίδι τα καλάθια. Το καλύτερο τελείωμα είναι το κάρφωμα στο μπάσκετ. Στον Περάλ που κι αυτός πέρασε, όλοι πλέον οι παίκτες έχουν τη δυνατότητα να παίξουν στο παιχνίδι καθώς έχει κρυφεί ο νικητής. Ο Μπέρι πάντως συνεχίζει. Πάνε τους 16 πόντους. Δώσε μεγάλη βοήθεια όταν το παιχνίδι ήταν τέρμπι, όταν πήγαιναν πόντο-πόντο οι δύο ομάδες. Νάτος εδώ που κλέβει από το Γαλακτερό και πηγαίνει και στο κάρφωμα χαμογελώντας τον κόσμο που τον αποθεώνει όρθιος στις εξέδρες. Κάκιο Γιαννούλης εδώ. 77-53.
συνεχίσει την πολύ καλή παράδοσή του ο Μπέρι με αντίπαλο τον Άρη.